Θερμή παράκληση να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην τελετή ονομασίας του Αμφιθεάτρου του Διεθνούς Κέντρου Ελληνικής Παιδείας, Παράδοσης και Επαγγελματικής Εκπαίδευσης Σταύρος Νιάρχος σε Αμφιθέατρο Δημητρίου Κλάρου. Προσφώνηση από τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, καθηγητή κ. Γεώργιο Καψάλη. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Αργυροκάστρου, κύριε Δήμαρχε Ιωαννίνων, κύριοι αναπληρωτές πρίτανοι, κύριοι αναπληρωτή Πρόεδρε και αγαπητά μέλη του Συμβουλίου Ιδρύματος, κύριοι πρώην πριτάνης, κύριοι αντιπρίτανοι και κύριοι κοσμήτωρα του Πανεπιστημίου Αργυροκάστρου, κυρίες και κύριοι κοσμήτωρες των σχολών, κυρίες και κύριοι πρόεδροι των τμήματων, κύριοι προϊστάμενοι της Γραμματείας, αγαπητοί συνάδελφοι, μέλη του ιδιωτικού προσωπικού, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φοιτητές. Το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, ως ένας ζωντανός πνευματικός οργανισμός, έχει ηθική υποχρέωση να αναγνωρίζει και να τιμά τα μέλη του, τα οποία με το έργο τους συνετέλεσαν καθοριστικά στην ανάπτυξη και διεθνοποίηση του Ιδρύματος, καταβάλλοντας προσωπικό μόχθο και προσωπικές θυσίες για την επίτευξη των στόχων τους. Η ομόφωνη απόφαση του Βρετανικού Συμβουλίου, από κοινού με την ομόφωνη απόφαση στη συνέχεια της συγκλήτου, στην πρόταση που υπέβαλα για την ονομασία του Αμφιθεάτρου του ΔΚΕΠ Σταύρος Νιάρχος σε Αμφιθέατρο Δημητρίου Κλάρου, αποτελεί την ελάχιστη τιμή και ευγνωμοσύνη που θα μπορούσε να προσφέρει το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων προς έναν οραματιστή, προς έναν πραγματικό δάσκαλο και ακαδημαϊκό, προς έναν πραγματικό άνθρωπο και φίλο. Η σημερινή εκδήλωση είναι μια εκδήλωση τιμής και αναγνώρισης προς το πρόσωπο του Δημήτρη Κλάρου. Δεν μπορεί ωστόσο να αναδείξει όλες τις πτυχές και όλες τις διαστάσεις ενός πολυσχηδούς έργου και μιας ανεκτήμητης προσφοράς προς το Πανεπιστήμιό μας. Θα απαιτείται γι' αυτό ένα ολόκληρο συνέδριο για να τεθούν και να παρουσιαστούν όλα τα θέματα μιας πολύπλευρης ακαδημαϊκής προσωπικότητας, αλλά και ενός ανθρώπου με όραμα, σχέδιο και στοχασμό. Πρόκειται για ένα συνέδριο που κάποια στιγμή είναι ανάγκη να πραγματοποιηθεί, γιατί αξίζει να πραγματοποιηθεί και γιατί αποτελεί υποχρέωση όλων μας. Εμείς από την πλευρά μας, φοβούμενοι τη σκληρή μοίρα της λύθης, αποφασίσαμε να προβούμε σε αυτή την συμβολική στην ουσία εκδήλωση ευγνωμοσύνης και θύμησης προς τον Δημήτρη Κλάρο. Έχοντας αναλάβει να παρουσιάσει τη συνολικότερη προσφορά και το συνολικό έργο του Δημήτρη Κλάρου, ο πρώην πρίτανης, συνοδοιπόρος και αδελφικός φίλος του, ο κ. Χρήστος Μασαλάς, θα αναφερθώ ο ίδιος περισσότερο στις δράσεις και τις πρωτοβουλίες του Δημήτρη Κλάρου για τη διάδοση της ελληνικής γλώσσας και του ελληνικού πολιτισμού στα πέρατα του κόσμου. Θα μου επιτραπεί μάλιστα να επιχειρήσω κάτι τέτοιο, γιατί από την αρχή και από κοινού με τον Δημήτρη Κλάρο υπήρξα ο ίδιος μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Κέντρου Διδασκαλίας Ελληνικής Γλώσσας και Πολιτισμού, στο οποίο έχω τώρα την εξαιρετική τιμή να είμαι πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του. Πρίτανης κατά τις τριετίες 1988, 1991 και 1994-1997 και αντιπρίτανης κατά την εξαετία 1997-2003, ο Δημήτρης Κλάρος είχε θέσει ως βασικό στόχο, εκτός από την προβολή του Ιδρύματος στην επιστήμη, την εκπαίδευση και την κοινωνία, τη διασύνδεση του Πανεπιστημίου με τον ελληνισμό της Διασποράς, όπως και τη διάδοση της ελληνικής γλώσσας, της παιδείας και του πολιτισμού σε ολόκληρο τον κόσμο και κυρίως στις βαλκανικές χώρες και στις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Στο πλαίσιο αυτό, δύο ήταν οι καθοριστικές επιλογές και αποφάσεις που οδήγησαν στην επίτευξη των παραπάνω στόχων και στην παρουσία του Πανεπιστημίου μας σε πολλές χώρες του κόσμου. Η πρώτη επιλογή έχει να κάνει με τη θεσμοθέτηση από τη Σύγκλιτο το έτος 1996 του Κέντρου Διδασκαλίας Ελληνικής Γλώσσας και Πολιτισμού του Πανεπιστημίου μας. Η δεύτερη επιλογή έχει να κάνει με την ανέγερση του Διεθνούς Κέντρου Ελληνικής Παιδείας, Παράδοσης και Επαγγελματικής Εκπαίδευσης. Η απόφαση για την ανέγερση του ΔΚΕΠ ελήφθη από το Βρετανικό Συμβούλιο το έτος 2000, ύστερα από πρόταση του Δημητρίου Κλάρου,
Προέδρου τότε του Κέντρου Διδασκαλίας Ελληνικής Γλώσσας και Πολιτισμού, ενώ το έργο ολοκληρώθηκε τον Φεβρουάριο του έτους 2005. Στις δραστηριότητες και τις πρωτοβουλίες που ανέπτυξε ή στις οποίες συμμετείχε το κέντρο, σημαντικό ρόλο διαδραμάτισε το γεγονός ότι κατά την πενταετία 1997-2002 ο Δημήτρης Γλάρος υπήρξε πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος του Εθνικού Ιδρύματος Υποδοχής και Αποκατάστασης Παλινοστούντων Ομογενών Ελλήνων, με βασικό σκοπό, εκτός της αποκατάστασης των ομογενών, τη στήριξη της παιδείας και του πολιτισμού των ομογενών μας στις πατρογονικές τους εστίες. Αμέριστη ήταν επίσης η υποστήριξη στις πρωτοβουλίες αυτές του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, του Ελληνικού κράτους, φορέων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς και ιδρυμάτων με κοινοφιλείς σκοπούς. Είναι γνωστά τα κοπιώδη και πολυήμερα ταξίδια που πραγματοποιούσε ο Δημήτρης Γλάρος μαζί με τον οδηγό του, τον αείμνηστο Γιάννη Λαγό, οργώνοντας την κυριολεξία τις χώρες της Ανατολικής, Κεντρικής και Βόρειας Ευρώπης, καθώς και τις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, παρέχοντας βοήθεια και υποστήριξη στους φορείς και στις διάφορες εστίες του ελληνισμού ανά τον κόσμο. Αναφερόμενος κανείς ενδεικτικά στις βασικότερες συνεργασίες, αλλά και ενισχύσεις αντίστοιχων πανεπιστημιακών ιδρυμάτων, τμήματων και φορέων, θα ανέφερε για την Αλβανία τη συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Τυράννων, τη στήριξη του Πανεπιστημίου Αργυροκάστρου, τη βοήθεια προς το Πανεπιστήμιο του Αυλώνα, ενώ σε παρεμφερές πλαίσιο εντάσσεται και η έκδοση του ελληνοαλβανικού και αλβανοελληνικού λεξικού. Αντίστοιχη συνεργασία και ενίσχυση με σχολικά και διδακτικά εγχειρίδια υπήρξε για πανεπιστήμια της Σερβίας και της Λιθουανίας. Πολλές αμοιβαίες ανταλλαγές οργανώθηκαν με τα πανεπιστήμια του Βελίκο Τύρνοβο, Ρούσε, Βάρνας, της Σόφιας, ενώ ιδιαίτερη σημασίας ήταν συνεργασία με τα πολιτιστικά κέντρα εκπαίδευσης και τα σχολεία των Δήμων της Γκρέτσιας Αρεντίνα, διαθέτοντας σχολικά εγχειρίδια και διδάσκοντας ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς. Αξίζει επίσης να αναφερθούν οι εκδηλώσεις από τη φοιτητική ομάδα εθελοντικής αιμοδοσίας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων στην Κάτω Ιταλία. Η Μαριούπολη, η Συμφερόπολη, η Οδυσσός είναι οι πόλεις της Ουκρανίας με έντονο το στοιχείο του ελληνισμού και με τις οποίες το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων ανέπτυξε στενή συνεργασία. Όλοι σχεδόν οι διδάσκοντες των τμήματων ελληνικής γλώσσας της παραπάνω πόλης έχουν μάθει ελληνικά στο Κέντρο Διδασκαλίας Ελληνικής Γλώσσας και Πολιτισμού του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Σχολικά εγχειρίδια προωθήθηκαν επίσης στο Πανεπιστήμιο της Αγίας Πετρούπολης, καθώς και στο Ελληνικό Σχολείο της Μόσχας. Ανάλογη συνεργασία αναπτύχθηκε με το Πανεπιστήμιο της Τυφλίδας της Γεωργίας, στηρίζοντας το Ίδρυμα με τυπογραφική μονάδα και ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων ενίσχυσε τις κτηριακές και άλλες εγκαταστάσεις στις κοινότητες της φυλής των Καλάς στο Πακιστάν, οι παραδόσεις και το γλωσσικό ιδίωμα των οποίων συνδέονται με τους Μακεδόνες της εποχής του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ανάλογες δραστηριότητες έχει αναπτύξει το κέντρο και με άλλες χώρες, όπως η Γαλλία, η Γερμανία, η Ισπανία, η Ιορδανία, ο Λίβανος, η Πολωνία, η Τουρκία, η Τσεχία, καθώς και η πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Για την προσφορά και το έργο του, το ΚΕΔΕΚΠΟ έχει τιμηθεί από πολλούς φορείς του εξωτερικού. Όπως προαναφέρθηκε, εκτός από την ίδρυση και λειτουργία του κέντρου, ο δεύτερος άξονας που έχει καθοριστικό ρόλο ήταν η ίδρυση και η λειτουργία του ΔΚΕΠΕ Σταύρος Νιάρχος, ένα κτηριακό συγκρότημα 2.700 τετραγωνικών μέτρων που περιλαμβάνει, εκτός από τα γραφεία διοίκησης, αίθουσες διδασκαλίας, εργαστήρια ηλεκτρονικών υπολογιστών, αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, χώρο βιβλιοθήκης, κηλικείο και μεγάλο αμφιθέατρο, το οποίο θα λάβει σήμερα το όνομα του Δημητρίου Γλάρου. Διαθέτει επίσης κτίριο ξενώνα δυναμικότητας 44 δίκλινων δωματίων, από τα οποία τα 10 προορίζονται για άτομα με ειδικές ανάγκες. Κυρίες και κύριοι, είναι γεγονός ότι από την εποχή εκείνη μέχρι σήμερα έχουν αλλάξει πολλά πράγματα, τόσο στη χώρα μας, όσο και στις χώρες που αναφέρθηκαν παραπάνω. Είναι ωστόσο ιδιαίτερα ευχάριστο το γεγονός ότι το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας και Πολιτισμού του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων εξακολουθεί να προσφέρει και σήμερα ένα σημαντικότατο έργο,
για τη διάδοση της ελληνικής γλώσσας και του ελληνικού πολιτισμού σε πάρα πολλές χώρες του κόσμου. Καταρχήν, η συνεργασία μας με τα κέντρα και τα πανεπιστήμια που προαναφέρθηκαν εξακολουθεί να υφίσταται και να ενισχύεται κάθε φορά με επιμέρους πρωτοβουλίες των δύο πλευρών. Ωστόσο, η μορφή συνεργασίας έχει πλέον διαφοροποιηθεί, αφού τώρα μπορεί το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και η ελληνική πολιτεία να μην είναι σε θέση να ενισχύουν τους οργανισμούς και τα πανεπιστήμια των παραπάνω χωρών για την εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας. Ωστόσο, το Κέντρο Διδασκαλίας Ελληνικής Γλώσσας και Πολιτισμού του Πανεπιστημίου μας υλοποιεί μια σειρά από προγράμματα του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών, φιλοξενώντας κατά τα τελευταία χρόνια αδιαλείπτως φοιτητές από τις παραπάνω χώρες. Επίσης, πολλοί φοιτητές επισκέπτονται το κέντρο και την πόλη μας στο θερινό πρόγραμμα που υλοποιούμε, ενώ ιδιαίτερα σημαντικές είναι οι δράσεις του κέντρου αναφορικά με τη δεκάχρονη συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Σιάτλ της Ουάσιγκτον, καθώς και η λειτουργία του θερινού προγράμματος διδασκαλίας της ελληνικής γλώσσας και πολιτισμού για νέους απόδημους υπηρώτες. Ξένοι φοιτητές μας έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθούν το χειμερινό και θερινό πρόγραμμα του κέντρου, καθώς επίσης να συμμετάσχουν στις εξετάσεις πιστοποίησης ελληνομάθειας, όπου το κέντρο του Πανεπιστημίου μας αποτελεί αναγνωρισμένο εξεταστικό κέντρο. Προβάλλουμε το κέντρο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, τόσο μέσα από την ανανεωμένη ιστοσελίδα του, όσο και μέσα από τη συμμετοχή μας σε ελληνικά και διεθνή συνέδρια. Η απόκτηση και εγκατάσταση συστήματος τηλεδιάσκεψης βοηθούν στη διαρκή επικοινωνία με τους χιλιάδες σπουδαστές που μας έχουν επισκεφθεί και έχουν παρακολουθήσει μαθήματα στο κέντρο. Ήδη επιχειρούμε και άλλα ανοίγματα σε μεγάλες κοινωνίες του εξωτερικού, αναμένοντας σύντομα θετικά αποτελέσματα. Επίσης, από εφέτος παρουσιάζουμε πολιτιστικά δρόμενα και πολιτιστικά στοιχεία των φοιτητών μας στο κοινό της πόλης των Ιωαννίνων. Από τη σύντομη αναφορά που προηγήθηκε, θέλουμε να δείξουμε ότι το ΚΕΔΕΚΠΟ εξακολουθεί να προσφέρει ένα σημαντικότατο έργο, προβάλλοντας το Πανεπιστήμιο, την πόλη των Ιωαννίνων και την Ελλάδα σε πάρα πολλές χώρες του εξωτερικού. Παράλληλα, αντιλαμβάνεται ο καθένας τη σημασία που είχαν και εξακολουθούν να έχουν οι δύο πρωτοβουλίες του Δημήτρη Γλάρου για την ίδρυση και λειτουργία του ΚΕΔΕΚΠΟ και στη συνέχεια για τις κτηριακές και λοιπές εγκαταστάσεις του Διεθνούς Κέντρου Ελληνικής Παιδείας, Παράδοσης και Επαγγελματικής Εκπαίδευσης Σταύρος Νιάρχος. Ωστόσο, θα ήταν παράληψη για εμένα να μην αναφερθώ πολύ σύντομα και στην προσωπικότητα του Δημήτρη Γλάρου, ενός ανθρώπου που τον χαρακτήριζαν η ευγένεια, η καλοσύνη, η μεγάλη καρδιά και η μεγάλη αγκαλιά. Είναι και θα παραμείνει αλυσμόνητος για όλους και χαιρόμαστε που η θύμηση αυτή θα ενισχύεται αντικρίζοντας κάθε φορά το αμφιθέατρο που θα φέρει πλέον το όνομά του. Θέλω να χαιρετήσω ιδιαίτερα την παρουσία στην εκδήλωση του Κωνσταντίνου Δημητρίου Γλάρου από κοινού με την οικογένειά του, φέρνοντας στη θύμηση του καθενός μας την αξέχαστη μορφή του πατέρα του. Κυρίες και κύριοι, θέλω ειλικρινά να σας ευχαριστήσω όλες και όλους θερμά και εγκάρδια για την τιμητική συμμετοχή σας στη σημερινή εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πολύ. Προσφώνηση από τον αναπληρωτή πρόεδρο του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, καθηγητή κ. Γεώργιο Νάκο. Άγια Πατέρα, κύριε Πρίτανη, κύριε Δήμαρχε, μέλη του Συμβουλίου, κοσμήτωρες της Ιατρικής Σχολής, εκπρόσωποι των αρχών, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Με συγκίνηση και ευγνωμοσύνη το Συμβούλιο χαιρετίζει τη σημερινή εκδήλωση που πραγματοποιείται προς τιμή του εκτυπώντος πρώην Πρίτανη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, με την αφαίρεση σε αυτόν το αμφιθέατρο του Δικαιπές Σταύρος Νιάρχος, το οποίο από σήμερα θα αποκαλείται αμφιθέατρο Δημήτριος Γλάρος. Η τυπική αυτή απόδοση τιμής είναι ελάχιστη, αλλά με πλήρες όνομα και ουσία για τον Δημήτριο Γλάρο, σύμφωνα με τα πανεπιστημιακά ιδιώδη και την έννοια της αριστείας.
Ο μαγιστής λοιπόν Πρίτανης υπήρξε ένας πρεσβευτής του ελληνισμού πανταχού της οικουμένης, με διάδοση και καθιέρωση ως γνωστικού αντικειμένου της ελληνικής γλώσσας, του πολιτισμού και της επιστήμης, όπως προάγεται και υπηρετείται στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Με επίπονες και άοπτες προσπάθειες στάθηκε πρωτοπόρος στην εξωστρέφεια του Πανεπιστημίου μας και στη διεθνή προβολή του σε πολλές χώρες της Αλλαδοπής, με ιδιαίτερη σημασία για τα Βαλκάνια και τις ανατολικές ευρωπαϊκές χώρες. Ο ελληνισμός της διαφοράς και πολλά πανεπιστήμια του εξωτερικού είναι σε θέση σήμερα να γνωρίζουν και να απολαμβάνουν τους καρπούς των προσπαθειών του αείμνηστου Δημητρίου Γλάρου. Στις σημερινές εξαιρετικά αντίξωες συνθήκες που βιώνει η Ελλάδα και οι Έλληνες, το Συμβούλιο του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων εκφράζει την ολόθερμη ευχή του ώστε το έργο του Δημήτριου Γλάρου να βρει μιμητές και η προσωπικότητά του ας γίνει οδηγός για τη συνέχεια της εξωστρέφειας του Πανεπιστήμιου μας. Ευχαριστώ. Δύο λόγια από τον πρώην Πρίτανη και νυν αναπληρωτή Πρίτανη καθηγητή κύριο Τριαντάφυλλο Αλβάνη. Καλημέρα σας, σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρίτανη, αγαπητοί συνάδελφοι. Θεώρησα υποχρέωση και ευχαριστώ για τη δυνατότητα που μου δίνετε να αναφερθώ σύντομα σε μερικά στοιχεία της προσωπικότητας και του έργου του αείμνηστου Πρίτανη, καθηγητή του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, κ. Δημητρίου Γλάρου. Τιμούμε σήμερα έναν άντρα, ο οποίος ήταν οραματιστής, ισχυρός πολιτικός, ένας άνθρωπος που αγαπούσε τους φοιτητές του, τους συναδέλφους του, αλλά έδινε και προοπτική ανάπτυξης σε ένα νέο περιφερειακό πανεπιστήμιο. Αν το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, κατά την άποψή μου, χρωστά πολλά στους ιδρυτές του, χρωστά επίσης πάρα πολλά για αυτό που είναι σήμερα, την περίοδο της Πριτανίας του Γλάρου, την περίοδο της Πριτανίας αλλά και τη συμμετοχή στα διοικητικά πράγματα του Πανεπιστήμιου, μαζί με τον πρώην Πρίτανη, τον κύριο Χρήστο Μασταλά, το οποίο δημιούργησαν ένα πανεπιστήμιο με υποδομές οι οποίες αντέχουν σήμερα και κάνουν το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων να ατενίζει το μέλλον με αισιοδοξία, διότι χάρη στις υποδομές και στο έργο το οποίο κάναν, το Πανεπιστήμιο είναι ένα μεγάλο, οργανωμένο, σχετικά περιφερειακό πανεπιστήμιο της χώρας. Ως Πρίτανη, στα προηγούμενα 4 χρόνια είχα την ευκαιρία να διαπιστώσω και να επισκεφτώ πάρα πολλά τμήματα ελληνικής γλώσσας, όχι μόνο στις βαλκανικές χώρες, αλλά και στις παρευξήνιες πόλεις, όπως το τμήμα ελληνικής γλώσσας της Μαριούπολης, το τμήμα ελληνικής γλώσσας της Ανδριανούπολης, το τμήμα πολιτισμού, το οποίο έχει το Βέλικο Τύρνοβο και το Ρούσε, να επισκεφτώ πανεπιστήμια με τα οποία το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων συνεργάστηκε και βοήθησε τις ερευνητικές του υποδομές, όπως το Πανεπιστήμιο του Αυλώνα στην Αλβανία, το Πανεπιστήμιο του Αργυροκάστρου, άλλα πανεπιστήμια που ανέφερε ο κ. Καψάλης πριν. Διαπίστωσα ότι όλοι αναγνωρίζουν το έργο και όλοι αναφέρονται με τα καλύτερα σχόλια και θεωρούν ότι ο Δημήτρης Γλάρος ήταν αυτός που άνοιξε το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Δεν είναι τυχαίο ότι το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων συμμετείχε στην πρώτη επιτροπή της νεοσύστατης Ένωσης Βαλκανικών Πανεπιστημίων, η οποία ιδρύθηκε στην Αδριανούπολη της Τουρκίας πρόσφατα. Συμμετείχε στο πρώτο προεδρείο τιμητικά χάρη της φήμης τις οποίες έχερε από την περίοδο του Δημητρίου Γλάρου. Όλοι αναγνωρίζαν και αναγνωρίζουν το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων σαν ένα σημαντικό ελληνικό πανεπιστήμιο, το οποίο έχει τη μεγαλύτερη εξωστρέφεια σε σχέση με αυτές τις χώρες στις οποίες αναφερόμαστε. Θα ήθελα επίσης να αναφερθώ στο ότι έζησα την Πριτανία του κυρίου Γλάρου ως επίκουρος καθηγητής. Προσωπικά είχα εμπλακεί σε πάρα πολλά θέματα τα οποία είχαν σχέση με το περιβάλλον και τα οποία είχαν πάρει και μία οξύτητα. Είναι ίσως ο ακαδημαϊκός ο οποίος με βοήθησε να σταθώ με ακεραιότητα, λέγοντάς μου ότι αν αυτό το οποίο κάνεις νομίζεις ότι επιστημονικά είναι ορθό, οφείλεις να το κάνεις με θάρρος, μη φοβάσαι τίποτα. Άρα θεωρώ λοιπόν ότι αποτείουμε φόρο τιμής σε έναν μεγάλο
άνδρα, στο στυλοβάτι θα έλεγα του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων για αυτό που είναι σήμερα. Σας ευχαριστώ. Ομιλία του πρώην πρίτανη και ομότιμου καθηγητή του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, καθηγητή κ. Χρήστο Μασαλά. Σεβαστέ Πατέρα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πριτάνης, κυρίες και κύριοι. Η χώρα μας δεν πορεύτηκε με τις όποιες αδυναμίες της, γιατί λειτουργήσε ως σύνολο θεσμών, αλλά γιατί ελάχιστοι από τους πολίτες της έκαναν περισσότερα από όσα τους αναλογούσαν. Ένας τέτοιος πολίτης ήταν και ο πρίτανης Δημήτρης Βλάχος. Το Πανεπιστήμιο δικαιολογημένα τιμά τον άνθρωπό του, που ήταν ενεργός πολίτης και έβλεπε πέρα από την εποχή του. Το Πανεπιστήμιο σήμερα βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμιο, καθώς δίνει τη μάχη ανάμεσα στον εξυγχρονισμό και την επιδείνωση. Για τις αναζητήσεις του ενεργοποιεί τη μνήμη ως πεδίο εμπειρίας, αναλύει το παρόν και προσπαθεί με δυσκολία να φανταστεί το μέλλον ως ορίζοντα προσμονής. Στις δύσκολες ώρες του, η ανάκληση της πορείας κάποιων μερών της κοινότητάς του που πρόσφεραν περισσότερα από ό,τι τους αναλογούσαν, δεν αποτελεί μόνο πρότυπο αναφοράς, αλλά χρέος και οφειλόμενη τιμή. Βέβαια, η οφειλόμενη τιμή πρέπει να αποδοθεί με έργα. Έργο και δηλούστε τα στιμάς. Πράγμα στο οποίο η Πριτανική Αρχή και η ακαδημαϊκή κοινότητα στο σύνολό της, παρά τις δυσκολίες, προσπαθεί να ανταποκριθεί. Η σημερινή εκδήλωση τιμής και μνήμης είναι αφιερωμένη στον ακαδημαϊκό δάσκαλο που ως άνθρωπος είχε ως αρχή. Χρήσιμο είναι αποκλειστικά αυτό που κάνει τον κόσμο καλύτερο. Και ως δάσκαλος τόνιζε, η γνώση είναι ένας πλούτος που μπορεί να παράσει στους άλλους χωρίς εσύ να φτωχείς. Η τιμή για τον πρίτανη Δημήτρη Βλάχο. Αισθάνομαι ιδιαίτερη συγκίνηση γιατί ο πρίτανης Γεώργιος Καψάλης, ως ευαίσθητος επιρρότης, μου έδωσε την ευκαιρία να μιλήσω για ένα στενό μου συνεργάτη και φίλο και από παντός, για τον ανορθωτή του Πανεπιστημίου μας, για τον γελαστό πρίτανη. Να μιλήσω για ό,τι τον ξεχώριζε με στόχο το κοινό καλό. Ο πρίτανης Δημήτριος Βλάχος εξέφραζε το χαμόγελο, την αρχοντιά, το ανοιχτό πνεύμα, την κυβωτό των ιδεών, το διαχειριστή της διαφωνίας, το συμπαραστάτη του Έλληνα της Διασποράς και του άλλου, τη φωνή της ελληνικής συνείδησης. Βρεθήκαμε δίπλα σαν αντίπαλοι, σαν συνεργάτες, σαν φίλοι. Σαν αντίπαλος σου έδινε μόνο περιθώρια σεβασμού. Σαν συνεργάτης σου ενέπνεε σιγουριά και συμπόρευση. Και σαν φίλος την ανάγκη να τον αγαπήσεις. Για περισσότερο από 15 χρόνια κρατήσαμε τον ίδιο βηματισμό. Δίπλα του ανέπλησα τον αέρα της αισιοδοξίας για ένα καλύτερο κόσμο. Και μαζί διδάχτηκα ότι δεν πρέπει να μας απασχολεί αν ζήσουμε πολύ, αλλά πώς θα ζήσουμε ικανοποιητικά. Το να ζήσεις πολύ, άραγε, εξαρτάται από τη μοίρα. Το να ζήσεις ικανοποιητικά από την ψυχή σου. Με ζεστασιά και με το ταλέντο της επικοινωνίας σκόρπισε την αγάπη στον αλόφιλο, στον αλόθρησκο, στον αλλοεθνή. Οι δοκιμαζόμενοι από τις γειτονικές χώρες
έβρισκαν καταφύγιο στο σπίτι του. Με δική του πρωτοβουλία συνασπίστηκαν οι Πριτάνες της Χερσονήσου του Έμου ενάντια στη βαρβαρότητα και οι Πριτάνες του ελληνικού βορρά προσέφεραν τη βοήθειά τους στις δοκιμαζόμενες ακαδημαϊκές κοινότητες των γειτόνων. Άνοιξε ρογμές ελπίδας, ζωντάνεψε ελληνικές εστίες και καθιερώθηκε ως ο πρεσβευτής του ελληνισμού. Έγινε το πρόσωπο αναφοράς και ο πατέρας των δοκιμαζόμενων. Το πνεύμα του πλανάται πάνω από τα Βαλκάνια και την νοτιοανατολική Ευρώπη. Θυμάμαι τότε που οι καπνοί των πολέμων σκέπαζαν τις περιοχές αυτές, εκείνος αψηφώντας τον κίνδυνο μαζί με τον αξέχαστο οδηγό μας, τον Γιάννη Λαγό, ταξίδεψε να σκορπίσει την ελπίδα, τα όπλα του, η αγάπη για τον συνάνθρωπο και την κάθε έκφραση ζωής. Άλλωστε, ο ίδιος ήταν η έκφραση της ζωής. Αν δεν είχε αναχωρήσει, θα τον αναζητούσαμε τώρα στους καπνούς της Ουκρανίας. Ο πρίτανης Δημήτρης Γλάρος δεν λογάριαζε τον εαυτό του, αλλά το διπλανό του. Το συγκινούσαν οι καθημερινοί άνθρωποι που ανέβιαν καθαρότητα. Αυτοί οι αγνοί άνθρωποι που με την ακτινοβολία και τον αυθορμητισμό, παρά τις όποιες αδυναμίες τους, κερδίζουν σεβασμό και αγάπη. Τα φτερά τα είχε κληρονομιά και τα χρησιμοποιούσε για να σκεπάσει τους δοκιμαζόμενους. Την Ήπειρο τη θεωρούσε πατρίδα. Άνοιξε τα σύνορα του Πανεπιστημίου της και το καθιέρωσε διεθνώς σαν ένα σύγχρονο πνευματικό ίδρυμα. Τόνωσε την ακαδημαϊκή ζωή. Έδωσε στο Πανεπιστήμιο ευρωπαϊκό προσανατολισμό. Το μεγάλωσε. Μας ενσωμάτωσε στις διεθνείς ακαδημαϊκές κοινότητες. Καθιέρωσε το διάλογο. Πολέμησε τους μικροκομματισμούς και προπαντός διαφύλαξε και τόνωσε το κύρος του ακαδημαϊκού δασκάλου. Και κάτι ακόμη. Αξιοποίησε με υποδειγματικό τρόπο τον ευεργετισμό. Το κέντρο που βρισκόμαστε σήμερα είναι η ιδέα του Δημήτρη, ενισχύθηκε και τον ευπατρίδη τον Άγγελο Κίτσο και βέβαια ευεργεσία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Θυμάμαι το πάθος του να με πείσει και μαζί να πείσουμε το Ίδρυμα για την αναγκαιότητα υλοποίησης της ιδέας. Μας έπεισε και βαθιά του πίστη ήταν ότι η κουλτούρα και η παιδεία αποτελούν το αμνιακό υγρό στο οποίο οι ιδέες της δημοκρατίας, της ελευθερίας, της ισότητας, του δικαιώματος στην κριτική, της ανοχής, της αλληλεγγύης, του κοινού καλού μπορούν να αναπτυχθούν. Για τον πρίτανη Δημήτρη Γλάρο, το Πανεπιστήμιο έπρεπε να λειτουργεί ως παράγοντας διανοητικής ζήμωσης. Οι συχνές επαφές του με τους φοιτητές ήταν ένα εργαστήριο άσκησης και προσέγγισης της αλήθειας, με βάση τις αρχές του ενδεχομένου σφάλματος, του έργου του διαλόγου και της διανοητικής εντιμότητας. Είχε το ταλέντο να πείθει. Θυμάμαι τις πολύ ωραίες συζητήσεις με δυναμικές φοιτητικές ομάδες και την προσπάθειά του να τις ηρεμήσει και μαζί να τις εξηγήσει ότι η δημοκρατία τρέφεται από τη διαφωνία, αλλά συστατικό της είναι ο διάλογος. Η βασική του πολιτική αρετή ήταν η πραότητα. Με όπλο αυτή απορροφούσε τους όποιους κραδασμούς. Οι φοιτητές έρχονταν στο γραφείο της Πριτανίας θυμωμένοι και έφευγαν χαμογελώντας.
καθιερώθηκε δίκαια ως ο πρίτανης αναμορφωτής, ο πρίτανης πρότυπο, ο πρίτανης οραματιστής, ο πρίτανης της αισιοδοξίας και τελικά ο πρίτανης με το χαμόγελο. Από όπου πέρασε όλοι τον θυμούνται και έχουν κάτι καλό να πούν γι' αυτόν. Από τη Γιγαντική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας, από το Κέντρο Εκπαιδευτικής Έρευνας, από το Ίδρυμα Παλαιοστούντων, τη Σύνοδο Πριτάνιων, ένας από τους συντελεστές της, τον Ερυθρό Σταυρό, τη Φοιτητική Ομάδα Αιμοδοσίας, από κάθε γωνιά του Πανεπιστημίου και της Υπήρου και φυσικά από την εκπαιδευτική του μονάδα και τις νεσίδες Ελλήνων της Διασποράς. Ένα από τα χαρακτηριστικά του ήταν η υπερβολική ηρεμία και η έκφραση ελευθερίας κατά την αναζήτηση λύσης σε δύσκολα προβλήματα. Τόνιζε, δεν είμαστε ελεύθεροι να επιλέξουμε αυτό που μας συμβαίνει, αλλά ελεύθεροι να απαντήσουμε σε αυτό που μας συμβαίνει. Το αδογμάτιστο του χαρακτήρα του τον βοηθούσε στη σύνθεση διαφορετικών απόψεων και σου έδινε την αίσθηση πραγματικής λειτουργίας της δημοκρατίας. Το Πανεπιστήμιο στα χρόνια που βρέθηκε στη διοίκηση, 12 χρόνια, γνώρισε την ηρεμία, το σεβασμό και τον διάλογο. Σκέφτομαι πολλές φορές πώς θα ήταν το Πανεπιστήμιό μας σήμερα χωρίς τα βήματά του, χωρίς τους οραματισμούς του. Παντού είναι ζωντανή η παρουσία. Από το μοναστήρι, τη φυγό, τις εκπαιδευτικές μονάδες, μέχρι και το τελευταίο κηλικείο. Άλλωστε ήταν έμπνευσή του. Εναντιώθηκε στην κομματικοποίηση και την οικογενειοκρατία και κράτησε καθαρή ακαδημαϊκή στάση. Παρ' όλα αυτά, είναι ο μόνος από τους Πριτάνης που δεν απέκτησε εχθρούς. Εμείς είχαμε πολλούς και τους διατηρούμε ακόμα. Η λεβενδιά του, το ανήσυχο πνεύμα, η ευγένειά του, η πληθωρικότητά του, το ταλέντο του να προσεγγίζει και να παρασύρει τους γύρω του στους οραματισμούς του, η καθαρότητά του, ο σεβασμός του στη διαφορετική άποψη, η φιλική του διάθεση, η αρχοντιά του, είναι η κληρονομιά που μας άρεσε. Ο Πρίτανης αναμορφωτής άφησε ανεξίτηλο το αποτύπωμά του, τη σφραγίδα του, το ολοκληρωμένο χρέος του. Πλήρωσε την πεντάρα του κατά τα λεγόμενα του Δημήτρη Χατζή. Αυτοί που έρχονται πρέπει να σκύψουν στην πορεία του για να αντλήσουν οράματα, ήθος και εμπειρίες για έναν καλύτερο κόσμο. Έχουν πρότυπο για να ταυτιστούν. Εγώ πήρα δίπλα του πάρα πολλά και προπαντός με έμαθα να αγαπάω τους ανθρώπους. Στάθηκα μακριά του γιατί πετούσε και τον θαύμαζε. Με πίεσε μάλλον στα πανεπιστήμια του Βοσκόρου και του Κόρκ να εκπαιδευτώ στη διοίκηση πανεπιστημίου. Και μαζί ταξιδέψαμε στο Λονδίνο, το Παρίσι, τις Βρυξέλλες, τη Νέα Υόρκη για να κάνουμε γνωστό το περιφερειακό μας πανεπιστήμιο. Όπου βρισκόταν κάλυπτε το χώρο, στην κυριολεξία. Άνοιγε το δρόμο και σου έδινε την ευκαιρία να δημιουργήσεις. Οι μικρότητες ήταν ξένες γι' αυτό. Ο Δημήτρης αγαπήθηκε και αγάπησε όσο ελάχιστα. Ταυτίστηκε με την προσφορά και την ανιδιοτέλεια. Η Ήπειρος βρήκε στο πρόσωπό του το μεγάλο σύμμαχο, το γνήσιο Ήπειρό. Η διαδρομή του στο Πανεπιστήμιο και την Ήπειρο θα μείνει ως η διαδρομή των ονείρων.
η ενέργεια της Πριτανικής Αρχής να δώσει το όνομά του στην κεντρική αίθουσα Νιάρχου αποτελεί πράξη που τιμά την ίδια την Πριτανική Αρχή, γιατί θυμάται, αξιολογεί και αναδεικνύει πρότυπες διαδρομές. Αλλά κύριε Πρίτανη, ανδρών επιφανών έργο γενομένων, έργο και δηλούστε τα στιμάς. Οι σημερινές συνθήκες στη χώρα μας είναι λίγο προβληματικές. Όμως, η αξιοποίηση της τεχνολογίας και της επιστήμης και η αυτοκριτική και αυτοδιόρθωση της μέχρι τώρα πορείας μας θα αποτελέσουν την αρχή της καινούργιας ιστορικής μας περιπέτειας. Δεν ξεριζώθηκε όλη η ηθική και πολιτική μας κληρονομιά. Γιατί παραμένουν ακόμη φωνές και ταλέντο που μπορούν να αναγεννήσουν τη χώρα και τα πανεπιστήμια της. Η κρίση είναι ευκαιρία αναστοχασμού. Είναι ευκαιρία να δούμε τα πράγματα από την αρχή και να δώσουμε χώρο στην ελπίδα. Η διαδρομή ανθρώπων, όπως την αναδεικνύεται πολύ σωστά κύριε Πρίτανη, όπως του τιμόμενου σήμερα Δημήτρη Γλάρου, μπορούν να μας δείξουν το δρόμο για να κάνουμε τις επιλογές μας. Όχι με βάση την επιθυμία να ελέγξουμε το μέλλον, αλλά με βάση την απροθυμία να το υποθηκεύσουμε. Ο Δημήτρης Γλάρος ήταν φτιαγμένος από το υλικό που πλέκονται τα όνειρα. Το κυνήγι του ονείρου κάνει τον άνθρωπο γεμάτο, θέτει βάσεις, χτίζει το οικοδόμημά του για να αρτενήσει μακριά, δέχεται την κριτική, προσαρμόζει την πορεία του, στριμώχνει πολλή ζωή σε λίγο χρόνο. Αλήθεια, ο Δημήτρης στρίμωξε τη ζωή του σε λίγο χρόνο, αλλά αν και δεν ήταν πολύ, ήταν πλήρης. Στάθηκε δίπλα στους νέους και τους βοηθούσε να βρουν το δικό τους μονοπάτι προς την ολοκλήρωση, με ενθουσιασμό και φαντασία. Υπηρέτησε τον ακαδημαϊκό χώρο και την ιδέα άνθρωπο. Η σημερινή τιμή, κύριε Πρίτανη, δίνει την ευκαιρία στις γενιές που έρχονται να ρωτούν και να μαθαίνουν και ίσως να αντλήσουν εμπειρίες και διδάγματα. Το εύχομαι. Σας συγχαίρω για την πρωτοβουλία σας. Σας ευχαριστώ. Καλείται ο πρίτανης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, καθηγητής κ. Γεώργιος Κατσάλης, να επιδώσει αναμνηστική πλακέτα στον κύριο Κωνσταντίνο Δημητρίου Γλάρο. Σεβασμιότατε, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρίτανη και όλα τα μέλη της ακαδημαϊκής κοινότητας, αγαπητοί φίλοι, μου δίνει την ευκαιρία σήμερα, εκπροσωπώντας τη βιολογική οικογένεια του Δημήτρη Γλάρου, να ευχαριστήσω την πνευματική και εργασιακή του οικογένεια του Πανεπιστήμιου Ιωαννίνων για τη δημιουργική αυτή πράξη, στην ονομασία του Θεάτρου Αμφιθέατρου Δημητρίου Γλάρου. Και η συγκεκριμένη επιλογή σε αυτόν τον χώρο έχει έναν ιδιαίτερο και αρμόζον συμβολισμό, καθώς το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας και Πολιτισμού και η σημερινή μετεξέλιξή του σε αυτό που είναι σήμερα το Δικαιβές Σταύρος Νιάρχος ήταν και το αγαπούσε ως πνευματικό του παιδί. Η πρωτοβουλία αυτή έχει μια ιδιαίτερη βαρύτητα τώρα που δεν βρίσκεται στη ζωή και που εκλείπει αυτός ο μαγνητισμός που ανθρωπίνως υπάρχει σε πρόσωπα όταν κατέχουν μια θέση ευθύνης. Επισημοποιεί την εκτίμηση στο πρόσωπό του, εκτίμηση που από χρόνια λαμβάνω από ανθρώπους που γνώριζε. Θα ήθελα λοιπόν με την ευκαιρία αυτή να σας πω μερικά λόγια για τον Δημήτρη Γλάρο, να πω μερικά πράγματα για τη ζωή του που δεν είναι γνωστά, καθώς δεν έχουν απαραίτητα σχέση με την ακαδημαϊκή του ιδιότητα ή τη δημόσια εικόνα του, αλλά περισσότερο αναδεικνύουν τον τρόπο που σκεφτόταν και λειτουργούσε, αλλά και για το πώς τον έζησα εγώ, ως πατέρα και ως φίλο. Και είχε και τις δύο αυτές ιδιότητες, αν και δεν διαχωριζόντουσαν η μία από την άλλη.
Γεννήθηκε λοιπόν στη Χαλκίδα το 1938. Μετά τον πόλεμο, το 1946 με 1949, έζησε στην Αμερική, όπου ο πατέρας του, που ήταν γιατρός πνευμονολόγος, είχε πάει για μετεκπαίδευση και είχε φέρει και για πρώτη φορά και εφάρμοσε την τεχνική της ενδοσκόπησης στην Ελλάδα. Οπότε από αυτόν σίγουρα κληρονόμησε την εργατικότητα, το πάθος και την αγάπη στην επιστήμη γενικότερα, αλλά και την ιατρική ειδικότερα. Καθώς παρότι ο ίδιος ήταν φυσικός, στράφηκε στην κατεύθυνση της ιατρικής μέσω του γνωστικού πεδίου της ιατρικής φυσικής. Από την πλευρά της μητέρας του, καταγόταν από πολιτική οικογένεια της Εύβοιας και από εκεί γαλουχήθηκε στην τέχνη της πολιτικής σκέψης και κληρονόμησε την αγάπη του για τα κοινά, το σεβασμό προς τον άνθρωπο και την κοινωνία. Ως προς το τελευταίο, μας αφηγούνταν συχνά μια χαρακτηριστική σκηνή από τα νεανικά του χρόνια, όταν με κάποια αφορμή η μητέρα του είπε ότι πρέπει να σέβεσαι στην κοινωνία και ο ίδιος τότε είχε αντιδράσει και είπε να τη φτύσω την κοινωνία. Για να πάρει την εξής απάντηση: και να τη φτύσεις την κοινωνία δεν θα το προσέξει και δεν θα ασχοληθεί κανείς. Πρόσεξε όμως, κακομοίρη μου, μη σε φτύσει εσένα η κοινωνία γιατί θα πνιγείς. Τα περισσότερα από τα παθητικά του χρόνια τα πέρασε στην Αργύριο και Κοριαλίνη Σχολή Πετσών, όπου μεταξύ άλλων επέδειξε και αθλητικά χαρίσματα σε διάφορα αθλήματα, αλλά υπήρξε κυρίως πολύ καλός κολυμβητής σε αγώνες ταχύτητας, ήταν κατοστάρης. Για τον λόγο αυτόν, ο προπονητής του Πανελληνίου, που ήταν και καθηγητής φυσικής αγωγής στις Πέτσες, τον κάλεσε και συμμετείχε σε αγώνα πόλο με την ομάδα του Πανελληνίου. Κατά τη διάρκεια της ζωής του, καταπίεσε συνειδητά το αίσθηκτό του για συμμετοχή στην ενεργό πολιτική. Είχε το μικρόβιο το οικογενειακό. Άρα και τον είχαν κατά καιρούς προσεγγίσει και με πολύ σοβαρές προτάσεις άνθρωποι που πραγματικά σεβόταν και εκτιμούσε από τουλάχιστον 3 πολιτικές παρατάξεις. Και το έκανε σκοπίμως, γιατί θεωρούσε τον εαυτό του πάνω απ' όλα δάσκαλο. Και ότι οποιαδήποτε κομματική ταμπέλα θα τον αποδοξέρωνε από τους φοιτητές του. Του ήταν πιο σημαντικό να μπορεί πάντα να τους κοιτάει στα μάτια και να τους απευθύνεται με τις ιδέες του και με τις σκέψεις του, χωρίς να δίνει δικαίωμα και υπόνοιες ότι πίσω από τα λόγια του μπορεί να κρύβονται πολιτικές ή κομματικές σκοπιμότητες. Αντίστοιχη προσέγγιση είχε και με εμάς, τα παιδιά του. Ενώ το άρεσαν οι πολιτικές συζητήσεις, δεν μας αποκάλυψε ποτέ τι είχε ψηφίσει ή τι θα ψήφιζε, για να μην μας επηρεάσει. Ακόμα και όταν ήμασταν σχεδόν σίγουροι για το τι θα ψήφιζε, φρόντιζε πάντα να βρει κάποια πράγματα να μας αλλοιώσει αυτή τη βεβαιότητα. Ήταν ο βηματικός του τρόπος να μας κάνει ένα μάθημα ελεύθερης σκέψης και δημοκρατικής επιλογής. Και γενικά η παιδαγωγική του προσέγγιση ήταν να δείχνει τον δρόμο με τις πράξεις και όχι με τα λόγια. Τα παιδιά δεν ακούνε τι λες, βλέπουν τι κάνεις. Συνήθιζε να λέει: αν εγώ είμαι κλέφτης, όσες φορές και να σου πω να μην κλέψεις, και εσύ κλέφτης θα γίνεις. Ήταν βαθιά συνειδητοποιημένος πατριώτης και στο στρατό υπηρέτησε ως εύκολος αξιωματικός στις διαβιβάσεις, με ειδική τρίμηνη εκπαίδευση στις δυνάμεις ανταρτών του λόγου χωρινού καταδρομών στον Όλυμπο. Στη ζωή σου, μου έλεγε, θα χρειαστεί κάποιες φορές να πάρεις και πολύ δύσκολες αποφάσεις. Για να μην αφινταλαντεύεσαι, θα ακολουθείς αυτόν τον απλό κανόνα. Θα βάζεις πρώτα την πατρίδα σου, μετά την οικογένειά σου και στο τέλος τον εαυτό σου. Την προσέγγιση αυτή τη συνειδητοποίησα για πρώτη φορά στην πράξη το 1987, όταν ως μαθητής Λυκείου βιώναμε την κρίση του Σισμίκ με την Τουρκία και φοβόμασταν ότι μπορεί να οδηγήσει σε πόλεμο. Την ίδια εποχή τότε του είχε γίνει μια πολύ τιμητική πρόταση να αναλάβει τη διεύθυνση του Κέντρου Ιατρικών Ερευνών, το Medical Research Center, στο Brookhaven National Laboratory της Νέας Υόρκης, ενός από τα μεγαλύτερα ερευνητικά κέντρα των Ηνωμένων Πολιτειών. Ήταν λοιπόν στην περίοδο που σκεπτόταν για τις επιλογές του και είχε μάλλον αποφασίσει να μην αποδεχτεί τη θέση, ωστόσο του έκανα την εύλογη, κατά τη γνώμη μου, τότε ερώτηση: αν γίνει πόλεμος, θα πάμε στην Αμερική? Για να λάβω αυτή την απάντηση σε πολύ αυστηρό τόνο. Και στην Αμερική να ήμασταν, αν γίνει πόλεμος, θα γυρίζαμε πίσω. Αν γίνει πόλεμος, θα πρέπει να είμαι με τους φοιτητές μου, να τους εψυχώσω, να τους στηρίξω για να πάνε στο μέτωπο. Τι μήνυμα θα δώσουμε αν στα δύσκολα δουν τους δασκάλους τους να φεύγουν από τη χώρα? Τον επόμενο χρόνο του έγινε μια νέα τιμητική πρόταση να γίνει καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια της Νέας Υόρκης και μάλιστα με μονιμότητα, κάτι σπάνιο στην Αμερική. Πλέον όμως ο κύβος είχε ρηχθεί. Η αγάπη του για τα Γιάννενα και ο δημιουργικός ενθουσιασμός του για τον ερχόμενο πανεπιστήμιο απέκλεισαν κάθε πιθανότητα μετάβαση στο εξωτερικό. Στην επιστήμη μπορώ να βάλω ένα μικρό λιθαράκι, έλεγε, μέσα στα άπειρα λιθαράκια που βάζουν ερευνητές από όλο τον κόσμο. Σε ένα ερχόμενο πανεπιστήμιο όμως μπορώ να κάνω μεγαλύτερη και ουσιαστικότερη διαφορά, να βάλω πέτρες. Έτσι, το ίδιο έτος έλαβε μέρος για πρώτη φορά στις Βρετανικές εκλογές του 1988, όπου και εξελέγει. Ως άνθρωπος, λάτρευε τη μαγειρική. Ήταν πολύ μερακλής στο φαγητό και πολύ περήφανος για την κουζίνα του. Του άρεσαν οι τελείωδεις συζητήσεις με παρέες, κυρίως με φοιτητές, η πλάκα και το ξενύχτη. Είχε και ένα εκπληκτικό ταλέντο να ξετρυπώνει από το πουθενά καταπληκτικά κουτούκια και μαγειρία.
Νομίζω πως δεν πρέπει να του έχει ξεφύγει κανένα από όλη τη διαδρομή Αθήνα-Γιάννενα, στην οδική. Λάτρευε επίσης τη θάλασσα και είχε πάντα το όνειρο να αποκτήσει κάποιο μικρό σκάφος. Επειδή αυτό δεν κατέστη ποτέ βέβαια οικονομικά δυνατό, περιορίστηκε στις αγορές των απαραίτητων αξεσουάρ. Και έχουμε σερβίτσια θαλάσσης, βαρόμετρα. Γενικώς με τα χρήματα δεν είχε καλές σχέσεις. Έχω το μισθό μου, έλεγε, και αυτόν, αν μπορούσε, τον διέθετε όλο σε κεράσματα. Μαχόταν πάντα υπέρ του δικαίου και της αξιοκρατίας με οποιοδήποτε προσωπικό κόστος και δεν θα ξεχάσω ποτέ μια περίοδο στις αρχές της δεκαετίας του 80, όπου μετήχε σε εκλεκτορικό σώμα σε εκλογή καθηγητή. Δεν αφορά το Πανεπιστήμιο Ελλήνων. Ο ένας εκ των υποψηφίων εκεί τότε είχαν να είναι και προσωπικός του φίλος, για τον οποίο του είχαν ασκηθεί και πολλές πολιτικές πιέσεις για να διασφαλιστεί η εκλογή του. Υπήρχε όμως και ένας άλλος υποψήφιος που, κατά τη γνώμη του Δημήτρη Γλάρου, υπερτερούσε. Όπως ήταν λοιπόν ο χαρακτήρας του, υποστήριξε και πάλεψε με θέρμη για την εκλογή του υποψηφίου που θεωρούσε καλύτερο και κατάφερε τελικά τη ματέωση της εκλογής. Το αποτέλεσμα για τον ίδιο, βέβαια, από του στρες και τη στεναχώρια, ήταν να πάθει 2 συνεχόμενες γαστρορραγίες, να τον αποκλείσουν από όλα τα επερχόμενα εκλεκτορικά σώματα για τη συγκεκριμένη εκλογή, και στο τέλος ο εν λόγω υποψήφιος να καταφέρει τελικά να εκλεγεί σε άλλο πανεπιστήμιο. Σαν άνθρωπος ήταν βαθιά σκεπτόμενος. Στο σπίτι, σε αντίθεση με τη δημόσια εικόνα του, καθόταν πολλές ώρες αμίλητος και σκεπτόταν, οραματιζόταν, έβρισκε λύσεις σε θέματα που τον απασχολούσαν, προετοιμαζόταν τις ενέργειες της επόμενης μέρας. Γενικά με τέτοιες αναμνήσεις προσπαθώ να το θυμάμαι, αν και με στοιχειώνει ακόμα η τελευταία δύσκολη περίοδο της ζωής του, στην οποία στάθηκε πολύ δυνατός και με πολλή αξιοπρέπεια. Επίσης με βαραίνει ότι για διάφορους λόγους, προτακτικούς και οικογενειακούς, δεν πραγματοποιήσαμε την επιθυμία του, που ήταν να ταφεί στα Γιάννενα. Γιατί ήταν, όπως έλεγε και ο ίδιος, πολύ πιο φανατικός γεννιώτης από τους γεννιώτες, ήταν γεννήτσαρος υπηρώτης. Έφυγε νωρίς και δεν προλάβαμε, η αδελφή μου και εγώ, να του προσφέρουμε τη χαρά να γνωρίσει εγγόνια. Κάτι που διακαώς επιζητούσε. Εύχομαι από εκεί που είναι να μπορεί να βλέπει και να καμαρώνει πια τις δύο γονιές του, την Ναταλία που είναι σήμερα εδώ, και την 6 μηνών Αλεξάνδρα, που δυστυχώς δεν μπορεί να είναι σήμερα εδώ γιατί μείνει με τους γονείς της μόνιμας στην Ιταλία. Κλείνοντας, θα ήθελα και πάλι δημοσίως να ευχαριστήσω τις Βρετανικές Αρχές του Πανεπιστημίου, τις σημερινές αλλά και τις προγενέστερες, για την ευαισθησία που έχουν επιδείξει στη μνήμη του πατέρα μου και να ευχαριστήσω όλο το προσωπικό της Διεύθυνσης Διεθνών και Δημοσίων Σχέσεων για την άψογη οργάνωση της σημερινής εκδήλωσης. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω προσωπικά τον πρίτανη του Πανεπιστημίου, τον κύριο Καψάλη, τον αναπληρωτή πρόεδρο του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου, τον κύριο Νάκο, και τον πρώην πρίτανη, τον κύριο Μασαλά, και αδελφικό του φίλου, που αγκάλιασαν και συνέβαλαν στη σημερινή εκδήλωση. Ευχαριστώ από καρδιάς όλους εσάς που παρευρεθήκατε σήμερα εδώ. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Ευχαριστώ πολύ την προσοχή σας. Ακολουθούν τα αποκαλυπτήρια της επιγραφής του Αμφιθεάτρου Δημητρίου Γλάρου και εξυπηρέτηση στον χώρο. Μπορείτε να χαιρετήσετε τις αρχές του Πανεπιστημίου και τον ομιλητή κατά την έξοδο από το αμφιθέατρο. Θα ακολουθήσει δεξίως. Παρακαλώ πολύ.